Γεια σας μωράκια, τι κάνετε? Πώς θα τους πω? Γεια σας μωράκια. Δεν ξέρω πώς θα το ξεκινήσω. Στην αρχή τι να τους πω? Δεν ξέρω πώς να το πω. Σήμερα. Τι να πω σήμερα? Σήμερα θα δείξω... Καλησπέρα! Λοιπόν, όπως βλέπετε ξεκινάω να μιλάω σιγά σιγά στα βίντεό μου, γιατί όλοι μου λέγατε να μας μιλάς, να μας τα εξηγείς, δεν ξέρω και εγώ τι, και μπλέξατε. Είμαι πιο γλωσσοκοπάνα από όσο νομίζετε, είμαι πολυλογού, έχω πάρα πολλά πράγματα στο κεφάλι μου και προσπαθώ όλα να τα πω. Αποφάσισα το πρώτο βίντεο που θα κάνω που θα μιλάω. Λοιπόν, ένα make-up tutorial που έχει να κάνει με το πώς βάφομαι εγώ στην καθημερινότητά μου για να σας δείξω ακριβώς αυτά που κάνω και ακριβώς τα προϊόντα που χρησιμοποιώ. Τι κάνω όταν θέλω να βαφτώ είτε γρήγορα είτε ζω αμόργα για να βγω έξω. Έξω εννοώ το πρωί. Πρωινό, μεσημεριανό, απογευματινό, όχι βραδινό μακιγιάζ. Γενικά να σας πω δύο πράγματα για μένα. Είμαι τυμπελόσκυλο, 1. 2. Κάτι δεν πάει καλά με μένα και το χρόνο. Δηλαδή, πρέπει να ετοιμαστώ γιατί θα πάω βόλτα με τον Νίκο, θα πάμε για ένα καφέ για παράδειγμα και πρέπει να είμαι σε 2 ώρες έτοιμη. Θα ξεκινήσω να ετοιμάζομαι το μισάωρο. Συνήθως το κορυβαράω κιόλας. Μήπως να μην το πω αυτό? Αφαιρούμε ρε παιδάκι μου, δηλαδή θα αρχίσω να ασχολούμαι και με άλλα πράγματα. Πάντα στο τελευταίο 5 λεπτό που ο Νίκος μου λέει είσαι έτοιμη, του λέω όχι. Τέλος πάντων και έτσι ψιλοαρπεζόμαστε, τσακωνόμαστε, του κρατάω μούτρα και περιμένει ένα μισάωράκι μέχρι να ετοιμαστώ. Ποιος μιλάει? Πετάνε πάρα πολύ φίλτρα στα μαλλιά μου. Είναι έξαλλες, αλήθεια. Εγώ σήμερα, γιατί γενικά το primer που χρησιμοποιώ εγώ σε καθημερινή βάση, όσο περίεργο και να ακούγεται, όσες απορίες και να έχετε, θα σας τις λύσω, είναι ελαιόλαδο. Είναι από τις ελιές μας. Και όλοι θα μου πούν ότι είναι πάρα πολύ λιπαρό και εμείς δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στη λιπαρή μας επιδερμίδα. Έχω να σας πω το εξής. Πριν ξεκινήσω να χρησιμοποιώ ελαιόλαδο γενικά, είχα και λιπαρά μαλλιά και λιπαρό πρόσωπο πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θα βρω ποτέ φωτογραφίες, μπορεί να τις έχω κάψει κιόλας, που ήταν έτσι λίγο άσχημη η κατάσταση πάνω μου. Λίγη υπομονή μέχρι να το αλλάξετε αυτό, γιατί αλλάζει αυτό το πράγμα πάνω μας και δεν μένουμε έτσι για πάντα. Δεν ξέρω αν είναι θαύμα της φύσης, δεν ξέρω αν είναι θαύμα ελαιόλαδο. Και με έσωσε, είναι τώρα κοντά στα 5 χρόνια, κάπου εκεί που το ελαιόλαδο πάει και έρχεται γενικά. Το έχω μόνιμα στο μπάνιο μου αυτό το πράγμα και μόνιμα μαζί μου όταν ταξιδεύω, όταν πηγαίνω κάπου και μέσα στα καλλιτικά μου. Μπορεί κάποιος να το χρησιμοποιήσει και να μου πει με κατέστρεψες, το μακιγιάζ μου έγινε αυτό. Θέλει ρέγουλα, δηλαδή εσείς θα χρειαστεί να βάλετε ακόμα λιγότερο από αυτό που έβαλα εγώ. Προσέχουμε τις ποσότητες. Θα το λέω και θα το ξαναλέω, θα βαρεθείτε να με ακούτε, θα βαρεθείτε να το βλέπετε, να το διαβάζετε. Όταν λέω με ρέγουλα τις ποσότητες, το εννοώ γιατί μπορεί το λάδι να είναι απίστευτα θρεπτικό για την επιδερμίδα, να είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί αφήνει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα μετά στη βάση. Δεν δίνετε σαν τηγανιτές πατάτες, όπως λέει και ο Νίκος. Κάνει καλό. Κάνει καλό, το πιστεύω, παιδιά. Δεν μπορείτε να μου αλλάξετε γνώμη σε αυτό. Όχι, δεν χρησιμοποιώ τα πιο ακριβά καλλιτικά. Κάποιοι που μου είπατε και με κράξατε λιγάκι. Λοιπόν. Εννοείται να χρησιμοποιήσετε τα καλλιτικά γιατί δεν μου παίρνετε τα λεφτά. Ναι. Έχω δει ένα πάρα πολύ ωραίο make-up της La Mer που θέλει να μου πάρει. 20 ευρώ. Καλά. Επειδή είχε 90, δεν ξέρω να το πάρει. Βάζω 2 ψι. Αυτό εδώ πέρα το έχω πάρει από τα Jumbo. Τύπου ξεφτύλα τιμή, δεν το συζητώ. Που είναι και καλά για να αποθηκεύεις, θέλεις να πας για ένα ταξίδι, κάτι μαζί σου, σε conditioner, σαμπουάν, δεν ξέρω τι θέλετε να κουβαλάτε μαζί σας, δεν με νοιάζει. Λοιπόν, έτσι, αυτό, τα έκανα βάλει τελάδα και μου κάνω 1, 2 και πολλά μου είναι. Τρίβουμε στα χέρια μας να ζεσταθεί το λάδι και θα απλωθεί, δηλαδή μη σας φανεί ότι είναι λίγο και ότι δεν έχει τίποτα επάνω, με το δείτε τα χέρια μου γυαλίζουν. Αφήστε, κοντεύω να αρπάξω φωτιά και στο πρόσωπο κατευθείαν. Γενικά χρησιμοποιώ είτε ελαιόλαδο σαν primer είτε λάδι καρύδας. Και διάφορα άλλα προϊόντα τα οποία μπορεί να δοκιμάσω κατά καιρούς γιατί ζηλεύω και τα βλέπω στο Instagram και λέω τα βάλαμε. Αλλά πάντα καταλήγω
είτε στο λάδι είτε λάδι καρύδας. Απίστευτο θρεπτικό, απίστευτα καλό, δεν μυρίζει, δεν είναι κάτι το οποίο είναι χημικό, δεν λύγει, δεν καταστρέφει δηλαδή κάτι επάνω μας. Και στις δηλικίες είναι ένα λιγότερο το προϊόν από αυτά που βάζουμε επάνω μας, να μην είναι τόσο χημεία. Κάνουμε ένα ωραίο μασαζάκι. Σε μένα κάνω μασάζ, δεν το κάνω σε σένα. Έχω το σουκεράκι μου, το οποίο είναι και αυτόνοπο. Το έχω βρέξει, το έχω σκουπίσει, το έχω ρίξει στην πετσέτα. Χρησιμοποιώ αυτό. Σας φαίνεται περίεργο, νομίζω ότι θα χρησιμοποιούσα κάτι άλλο. Το λάδι πάνω στο πρόσωπό μου, του σπάει λίγο την σύστασή του και σταματάει να είναι στόκος. Και πάμε. Και τα μποναριστά στα σημεία τα οποία θέλουν λίγη περισσότερη κάλυψη, δηλαδή ένα σπιράκι, ένα σκατουλάκι, ένα αυτά που πάντα βγάζουν μια κοκκινίλα ξαφνικά. Τι πράγμα και αυτό με τις κοκκινίλες. Πραγματικά είναι ελάχιστο, δηλαδή δεν ξέρω αν το βλέπετε, δεν φαίνεται καν στο σφουγγαράκι, αλλά και αυτό είναι αρκετό. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ στα make-up της κρυολέμου, ότι αφήνουν έτσι, πορσελάνουν την επιδέρμη. Θέλω να έχει διάρκεια. Γιατί όπως είπαμε με την πελόσκυλο, δεν μπαίνω στη διαδικασία να το φρεσκάρω, να το ξανακάνω, να το βευτώ στην ημέρα. Θα βγω έξω, δεν θα ξανασχοληθώ μαζί του, θα γυρίσω στο σπίτι, θα ξεβαφτώ και άντε γεια. Δεν χρειάζεται απαραίτητα να παίρνετε αυτό που σας δείχνω εγώ. Εγώ απλά σας δείχνω τις τεχνικές. Και σας κάνω και ένα review σε κάποια καλλιτικά τα οποία μπορεί πιθανά να θέλετε με μία ράσα. Επιμένω στην εσωτερική γωνία. Δεν θα βάλω καν concealer. Δεν υπάρχει δεν περίπτωση. Σβηστώ. Λίγο στο σπυράκι. Παίρνω. Λίγο στη γαρδούλα στα χείλη. Και έξω από την πόρτα. Έτοιμο το make-up. Μην ασχοληθείτε άλλο. Δεύτερο βήμα, φρύδια. Η αόρατη ισορροπία του προσώπου μας. Αποφύγετε όταν θέλετε να κάνετε ένα πάρα πολύ φυσικό αποτέλεσμα να κάνετε πάρα πολύ σκούρο την εσωτερική πλευρά του φρυτιού. Δηλαδή, δεν γίνεται να θέλεις εσύ να κάνεις ένα φυσικό αποτέλεσμα και να μου έχεις ένα τετράγωνο φρύδι εδώ πέρα μπροστά ή να είναι έτσι με πάρα πολύ έντονες γωνίες. Γενικά, φυσικό είναι αυτό το οποίο ο άλλος δεν το βλέπει και λέει έχει μια γραμμή πάνω στα φρύδια της. Γιατί είναι τόσο σκούρα σήμερα τα φρύδια της. Τι έχει γίνει αυτό. Λοιπόν, μολυβάκι και Άγιος ο Θεός. Το λατρεύω της Radiant, το 01, που είναι σε λίγο πιο γκρι καφέ απόχρωση. Και απλά γεμίζω τα κενά. Ωραία η γωνίτσα μου. Λίγο εδώ να γεμίσουν τα κενά μου. Και θα φτιάξω το ευρύ. Ταινίζω. Φυλάκια, έτοιμο. Το ίδιο. Χτένισμα, γέμισμα, φρύδι, κενά, χτενισματάκι πάλι. Να μπει το χρώμα μέσα, όχι υπερβολές, παρακαλώ. Ορίστε, μια χαρά είναι. Έτοιμο κοιτάει. Δεν παίρνει ούτε 2 λεπτά αυτό το πράγμα. Είπαμε, είμαστε ταμπέλες. Το επόμενο πράγμα που θα κάνω είναι το ρούζ που θα χρησιμοποιήσω. Δεν ξέρω ποιο θέλετε να χρησιμοποιήσετε εσείς. Θα πάρω το πινελάκι μου. Εγώ πήρα τώρα Blush Baby από τη MAC. Λίγο εδώ. Βιστώνει. Οκ. Να μπαίνει το φως. Γιατί δεν είναι πιο ωραίο όταν το βάλουμε μετά και στα μαγουλά μας. Λίγα για από κάτω. Δεν βλέπω πώς θα το κάνω. Ορίστε, μικικούλη. Αυτό όσον αφορά τη βάση. Την παλέτα, την οποία τη λατρεύω, γιατί είναι αγαπημένα μου τα χρώματα που έχει μέσα. Αυτό. Δεν ξέρω πώς διαβάζετε. Και παίρνω ελάχιστο. Πω, καταπληκτικό. Πω, τρομερό. Ονειρεμένο, μωρό. Είδαμε. Πω, καταπληκτικό. Δεν πρέπει να έρχομαι τόσο πολύ κοντά στο κάμερα, γιατί φαίνεται τεράστια η μύτη μου. Δεν είναι. Δεν είναι. Απλά γεμίζουμε σε όλο το καπάκι. Μέχρι το σημείο που βάλαμε το ρούζ μας. Πρέπει να πιάσω τα μαλλιά μου. Με τρόπο που δεν θα πετάνε τα αυτιά μου. Πώς το κάνω. Τέλος πάντων.
Τέλος πάντων. Πού είχαμε μείνει. Ναι. Α, ναι. Λίγο λοιπόν από την ίδια τη σκιά αυτή που βάλαμε και πάνω στο κινητό βλέφαρο, πάμε λίγο από κάτω, έτσι απλά λίγο να τα περιγράψουμε τα μάτια για να φαίνεται έτσι λίγο πιο ωραίο, ελπίζω να μην κάποια φωτογραφία. Τι καμιά, τέλος πάντων, ας μην το θίξουμε αυτό το θέμα. Έξω. Φυγώ. Διέζει. Εσύ κάτσε εδώ που είναι. Πώς θα κάνω να είναι ωραία τα μαλλιά μου, Νίκο. Μαλλούρες έχεις αγάπη μου, τι είναι. Μαλούρες, αλλά δεν φαίνεται ωραίο και πετάνε πάνω από τα αυτιά μου. Αγαπημένη καρπιλίτσα. Να μιλάς. Όχι, δεν μιλάω σε σένα. Θα πάρω από το πιο ανοιχτό χρώμο. Είναι το πινελάκι μου. Και θα βάλω λιγάκι στην εσωτερική γωνία. Αλλά λιγάκι, κορίτσια, είπαμε, όχι σαν τις πηγολαμπίδες. Θέλουμε natural πράγματα. Τσακ. Τσακ. Και πολύ μου είναι. Άντε και λίγο κάτω από το φρύδι σήμερα γιατί έχω κέφια. Άντε γεια. Έτοιμο. Μακ. Δεν είναι βαριά, δεν είναι έτσι αυτές που είναι πάρα πολύ πηχτές μέσα. Είναι λίγο πιο νερουλή. Οπότε εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό το αποτέλεσμα. Βάνω καλά στις ρίζες. Για να μην χρειαστεί να βάλουμε περιγράμματα, πώς τα λένε, eyeliner. Φανταστείτε ότι εμένα αυτό το μακιγιάζ μου παίρνει πραγματικά 5, maximum 10 λεπτά. Και το ανακάλυψα, ξέρετε σε τι φάση, στη φάση που έχει γίνει αυτός εδώ πέρα Τούρκος γιατί περιμένει για να ετοιμαστώ. Το παπαρίζω πλήσκα. Και πρέπει να ετοιμαστώ για να φύγουμε γιατί είναι έτοιμο στην πόρτα να φύγει. Και βάφτηκα. Και συνειδητοποίησα ότι μπορούμε να βαφτούμε και λίγο πιο γρήγορα από το κανονικό. Όχι. Δεν είναι και το δυνατό μου σημείο η μάσκαρα, όσο και αν αγαπώ τις όμορφες μακριές γλεφαρίδες. Δεν έχω έτσι πολύ μακριές και γυριστές. Αυτές μου δώσει η μαμά μου, τι να κάνω. Αλλή. Και όσο σκέφτομαι ότι η αδερφή μου έχει κάτι τέλειο. Τέλος πάντων. Αυτό και με τη μάσκαρα. Και πολύ ασχολήθηκα. Τα μαλλιά μου σήμερα δεν στρώνουν. Σαν Αθηνά, συχαίνομαι την πούδρα. Σαν Βαγγέλης, προτιμώ λίγη διάφανη πούδρα, έτσι, στα σημεία τα οποία μπορεί κάποιος να έχει λίγη λιπαρότητα παραπάνω. Και όχι άλλο, δηλαδή αυτό σε όλο το πρόσωπο, όχι. Κοψίματα. Stick Foundation, πάλι της Kryolan, το NG, από τα πιο ωραία, με το ίδιο σφουγγαράκι το οποίο χρησιμοποίησα πριν, που έχει και λίγο make-up επάνω. Θα βάλω ελάχιστο, δεν θα αρχίσω γενικά να κάνω γραμμές πάνω στο πρόσωπό μου. Έτσι όπως είναι θα πάρω λιγάκι εδώ, απλώνω και με την καθαρή πλευρά σβήνω. Να δημιουργήσω λίγο πιο ζεστή την επιδερμίδα μου. Να γράφει όμορφα, να κόψουμε λίγο μάγουλο. Επίσης όχι μεγάλη ποσότητα, γιατί γράφει πάρα πολύ, ενώ ότι φαίνεται πάρα πολύ. Περνάμε γενικά με αυτό το προϊόν στα σημεία τα οποία θέλουμε να κάνουμε το γνωστό το κοντούρ. Πολύ αστείο. Το κοντούρ. Το κοντούρ λοιπόν, βάζω ελάχιστη ποσότητα και αυτή την ελάχιστη ποσότητα φροντίζω να την απλώσω σε όλο το πρόσωπο. Στα σημεία εννοώ που πρέπει να κάνουμε το κοντούρ. Believe me, η ελάχιστη ποσότητα, άμα δουλευτεί σωστά, είναι υπεραρκετή για το πρόσωπο. Λίγο χτυβίτη, λίγο τάνα, έτοιμη. Έτοιμη, δηλαδή... Κούκλα είσαι, κούκλα. Μωράκι, δεν έχει δει ακόμα, εντάξει. Το ξέρω, αλλά έχει κούκλα. Ναι. Θα βάλουμε λίγες γυαλάδες. Από αυτό που είπαμε ότι χρησιμοποιήσαμε πριν, μη λέμε και ξελέμε. Με το σφουγγαράκι μου, το οποίο εξακολουθεί να έχει αυτό το λίγη υγρασία στο κέντρο του και έχει και από το make-up το οποίο χρησιμοποιήσαμε πριν. Προσπαθώ να πάρω μόνο όμως από αυτό εδώ πέρα. Και να βάλω λίγο πάνω στα ζυγωματικά στο κόκαλό μου εδώ. Ελάχιστα είπαμε, τύπου για καφέ πάμε. Δεν χρειάζεται να βγαίνεις έξω και να δαράνεις συνέχεια. Λίγο στη μύτη, κορίτσια, έχω δει τώρα και αυτές τις υπερβολές που κυκλοφορούν σαν το Ρούντολφ, με τη μύτη ξαφνικά να γυαλίζει και να βγαίνει μπροστά. Και ελάχιστα στον καιρούλα στα χείλη. Από το ρούζ που χρησιμοποιήσαμε πριν σαν βάση για τα μάτια, άντε να μην πάρω πάλι το σφουγγαράκι, θα πάρω το πινέλο μου, ένα πινέλο Ζωήβα,
Οκ. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που το χρησιμοποιώ, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα. Μαλακό είναι πολύ. Και υποτίθεται ότι είναι για το contour, για blending. Είναι γενικά για blending και contour. Λοιπόν, θα πάρω ελάχιστο, δηλαδή θα κάνω αυτό το πράγμα. Έχει αχνοφαίνεται λίγο πάνω στο πινέλο και πολύ του είναι. Άμα δεν ξέρουμε πού να βάλουμε το ρούζ, τι κάνουμε, χαμογελάμε. Χαμογελάμε σαν να μας αρέσει, όχι σαν να έχουμε τρομάξει. Τα μποναριστά. Λίγο πάνω από τη μύτη, γιατί είναι, ξέρετε, αυτό είναι ένα μυστικό πάρα πολύ ωραίο που το μάθει η καθηγήτριά μου στη σχολή, την οποία την αγαπώ πάρα πολύ. Σε φυσικές αποχρώσεις γενικά τα ρούζ μας, περνώντας τα πάνω από τη μύτη. Αυτό έτσι προδίδει λίγο μια πιο νεανική επιδερμίδα. Φυσική κοκκινίλα που έχουν, ξέρετε, αυτά λίγο τα πιο νεανικά δέρματα. Έτσι τους δείχνω ότι είμαι γριά, κολόγρια. Τι λέτε νούμερα. Άπειρα προϊόντα τα οποία έχουν να κάνουν με τα φρύδια για να τα δαμάσεις, τέλος πάντων, που βοηθάει στο να είναι καλοσχηματισμένα τα φρύδια μας, να μην πετάνε, να είναι έτσι, να γυαλίζει και λίγο, αλλά το φυσικό πάντα. Το Brow Seal, το οποίο είναι gel για τα φρύδια. Και χτενίζουμε ανωδικά πάντα τα φρύδια. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Είναι ένα μακιγιάζ το οποίο και χωρίς να κάνεις κάτι στα χείλη σου, βγαίνεις έξω και είναι λαμπερό, φρέσκο, όμορφο και δεν χρειάζεται να το πολύ ζαλίσουμε. Βρέσουμε ένα ωραίο κραγιόν εδώ πέρα. Τέλος πάντων, διάλεξα τώρα το Epsilon και έτσι μια απόχρωση. Εντάξει, δεν τριλαθήκαμε κιόλας. Θα βάλω ελάχιστο στο κέντρο των χιλιών. Θα βάλω ένα λίγο πιο ανοιχτό κραγιόν στο κέντρο. Αυτό είναι το Yas. Πώς μυρίζουν έτσι τα κραγιόν της Magda. Λίγο στο κέντρο. Είμαι έτοιμη. Αυτό είναι το μακιγιάζ που κάνω, κορίτσια μου, σε καθημερινή βάση. Φυσικό, απλό, εύκολο, πάρα πολύ γρήγορο. Να σας ξεκαθαρίσω κάτι. Αυτό είναι η δικιά μου πρόταση και η δικιά μου άποψη για το πώς είναι ένα φυσικό μακιγιάζ. Δεν θέλω να γίνει τόσο στριγγυλό από κάτω και να μου πείτε τι είναι αυτά που λες και δεν ποιος το ορίζει, δεν ξέρω και εγώ τι. Σας δίνω τη δικιά μου πρόταση. Τι άλλο πρέπει να πω στο τέλος. Μ' αγαπάς, σου φαίνεται το καλύτερο. Εσύ μ' αγαπάς. Τσακ! Τσακ! Ούτε γραμμές, ούτε κοψίματα έντονα. Και εξακολουθώ να είμαι Αθηνά, γιατί το βασικό μετά από ένα μακιγιάζ είναι να εξακολουθείτε να είστε εσείς και όχι να μεταμορφώνεστε και να τρομάζει ο κόσμος. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν ξέρω πώς να το κάνω ακόμα όλο αυτό. Δώστε μου λίγο χρόνο και θα βρω έτσι λίγο τους ρυθμούς μου. Θα μου πείτε και εσείς τις συμβουλές σας, τις οποίες τις θέλω οπωσδήποτε. Οπότε μην ξεχάσετε να μου αφήσετε κάποιο comment από κάτω. Μου είναι πάρα πολύ σημαντικό να μου λέτε την άποψή σας, γιατί με κάνει καλύτερη. Μωράκι. Ναι, αγάπη μου. Βέβαια είσαι τέλεια. Μ' αρέσει και πολύ καλύτερη, αλλά εντάξει τώρα. Δεν ξέρω αν θα σας αρέσει ή όχι. Αν σας αρέσει, κάντε μου like. Αν είστε καινούργοι εδώ, κάντε subscribe. Μπείτε λοιπόν μέσα στο κανάλι, στο Be Beautiful by Αθηνά. Αυτό ήταν... Τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να κάνω έτσι πόζες... Πρέπει να κάνω έτσι τέτοια και τέτοια και τέτοια. Σε τη βάρκα, δεν ξέρω. Να στηθώ έτσι, να κάνω αυτά που κάνουν αυτές οι YouTubers που είναι έτσι. Για να κλείσω το βίντεο θα σας τραγουδήσω. Βρίζει όλη την ώρα τον τραγουδάω. Η αγάπη μου ένα βράδυ. Θέλω να πάρω τα... Δεν θα πάρω τα βουνά. Πνευματικά δικαιώματα από τον Μάρκο Μαυροτσούκαλο. Να ανοίγει και να κλείνει έτσι τα βίντεο μου. Ό,τι χρειάζεται να μου το λέτε, έτσι. Ή να μου στείλετε στο Facebook ή να μου στείλετε στο Instagram, τα έχω κατογραμμένα. Ή με mail, δεν ξέρω με ποιο τρόπο θέλετε να επικοινωνείτε μαζί μου, να τα λέμε. Να τα λέτε στη Θεία Αθήνα. Έλα πάρε μακιγιάζ.